Γεια σας! Ακόμη μια φορά μαζί σας με ένα ακόμη βιντεάκι. Σήμερα θα δούμε κάτι πάρα πολύ σημαντικό. Πώς να βάζουμε βάση, πώς να βάζουμε υγρή βάση. Όλες έχετε στο σπίτι σας κάποιο make-up. Πολλές φορές όμως η τοποθέτησή του γίνεται λάθος. Είναι κάτι πολύ απλό, αλλά πάρα πολύ σημαντικό για να κάνουμε ένα σωστό και όμορφο μακιγιάζ. Στο παρακάτω βίντεο που ακολουθεί θα δούμε βήμα προς βήμα πώς να τοποθετήσουμε τη βάση μας, πώς να βάλουμε την πούδρα μας και να δώσουμε πολύ ωραίες γωνίες στο πρόσωπό μας με μία ελαφρά μπρονζέ νότα, μιας και είναι καλοκαίρι. Πάμε να δούμε ένα προς ένα τα βήματα για να έχετε μία όμορφη βάση στην καθημερινότητά σας. Σήμερα θα δούμε πώς μπορούμε να τοποθετήσουμε σωστά ένα υγρό make-up που όλες έχετε στα σπίτια σας. Υπάρχουν πολλοί τρόποι ώστε να τοποθετήσετε το αγαπημένο σας make-up. Ο ένας τρόπος είναι να χρησιμοποιήσετε τα χέρια σας, να χρησιμοποιήσετε διάφορα σφουγγαράκια ή να χρησιμοποιήσετε διάφορα πινέλα που κυκλοφορούν στο εμπόριο. Εμένα προσωπικά στον εαυτό μου αρέσει να χρησιμοποιώ τα δάχτυλά μου. Ο λόγος που το κάνω αυτό είναι γιατί έρχεται σε επαφή το υλικό με το χέρι μου, οπότε παίρνει τη θερμοκρασία του σώματος με αποτέλεσμα να απλώνεται πιο ομοιόμορφα. Η προϋπόθεση για να χρησιμοποιήσετε το make-up και να γίνει τοποθέτηση με τα χέρια σας είναι να έχετε καθαρίσει πάρα πολύ καλά τα χέρια σας. Βέβαια, πολλές φορές μου αρέσει να χρησιμοποιώ και σφουγγαράκι γιατί μου δίνει πιο καλή κάλυψη. Αν θέλω το make-up να μπει πιο ελαφριά, έχω δύο επιλογές. Ο ένας τρόπος είναι να βρέξω το σφουγγαράκι μου πολύ καλά και να τοποθετήσω το υλικό επάνω στο πρόσωπο, και ο άλλος τρόπος είναι να αναμίξω μαζί με το υλικό μου το υγρό make-up και λίγο από την ενυδατική μου κρέμα. Έτσι θα δώσω ένα πιο φυσικό και πιο λαμπερό αποτέλεσμα. Πάμε να δούμε πώς μπορούμε να τοποθετήσουμε το make-up και θα σας εξηγώ και περαιτέρω λεπτομέρειες στην πορεία. Σήμερα θα χρησιμοποιήσω το σφουγγαράκι. Έχω απλώσει το υλικό μου πάνω σε μία παλέτα. Μπορείτε για παλέτα να χρησιμοποιήσετε και την επιφάνεια από κάποια κασετίνα. Ωραία. Και το τοποθετώ το υλικό μου σε διάφορα σημεία του προσώπου. Πάντοτε δουλεύω από μέσα προς τα έξω και προσέχω να τοποθετηθεί σωστά δεξιά και αριστερά από τη μύτη. Δεν ξεχνάω τα σημεία πάνω από τα χείλια. Σβήνω ομοιόμορφα έξω, προς τα έξω. Το σαγόνι μου κατεβαίνω ελαφρώς. Λοιπόν, και πολύ καλό άπλωμα και στο μέτωπο. Προσέχουμε κάτω από τα μάτια, περνάμε μία πολύ ελαφριά στρώση make-up και μία πολύ ελαφριά στρώση make-up στην επάνω πλευρά του ματιού. Αυτό μπορεί να γίνει όπως σας προανέφερα, με ό,τι σας βολεύει. Είτε με πινέλο, είτε με σφουγγαράκι, είτε με τα χεράκια. Ποτέ μα ποτέ δεν σταματάμε το make-up σε αυτό εδώ το σημείο. Πάντοτε το σβήνουμε προς τα κάτω, βάφοντας και το λαιμό, που είναι ένα σημείο που οι περισσότερες το ξεχνάμε. Εφόσον έχουμε τοποθετήσει την βάση, πάμε να καλύψουμε τους μαύρους κύκλους με concealer. Υπάρχει ερώτηση, πάντοτε ρωτούσαν, το concealer πρέπει να μπει πριν το make-up ή μετά το make-up. Η απάντησή μου είναι η εξής.
Προσωπικά θεωρώ ότι πρέπει να μπαίνει μετά το make-up. Έχουμε τη δυνατότητα να δούμε ό,τι δεν έχει καλύψει το make-up, να το καλύψουμε με το concealer. Αν υπάρχει πολύ μεγάλο πρόβλημα, φυσικά γίνεται μια διαδικασία πριν το make-up, ώστε να καλυφθεί το πρόβλημα, το μαύρο κύκλο, που θα το δούμε σε κάποιο άλλο βιντεάκι μας. Προτιμώ να βάζω το make-up και ό,τι δεν έχουμε καλύψει αυτή τη στιγμή, με το concealer μας, να το καλύψουμε και να δώσουμε και φωτισμό στην περιοχή. Μου αρέσει να δουλεύω υγρό concealer και πάλι ο τρόπος που μπορούμε να το τοποθετήσουμε είναι και με σφουγγαράκι και με τα δάκτυλα και με λεπτό πινελάκι. Το concealer μου αρέσει να το τοποθετώ με το δάκτυλο, γιατί το τοποθετώ όπως τοποθετώ την ενυδατική μου κρεμούλα. Πράγμα που σημαίνει ότι εγώ αυτή τη στιγμή το βάζω για να δώσω και φωτισμό. Δεν ξεχνάμε ποτέ την εσωτερική γωνία και δεν ξεχνάμε ποτέ να καλύψουμε και κάτω από το φρυδάκι. Βλέπετε, έχουμε φωτίσει αμέσως την περιοχή. Το ίδιο κάνουμε και από την άλλη πλευρά. Βλέπετε, δημιουργώ ένα τριγωνάκι όπου θα μας δώσει το φωτισμό που θέλουμε και τα μποναριστά. Δημιουργώ τον φωτισμό μου. Πολλές φορές χρησιμοποιώ concealer και στην περιοχή ταφ για να φαίνεται ότι έχω μία λάμψη και ένα φως στο πρόσωπό μου. Λοιπόν, οπότε βλέπω την περιοχή από το μέτωπο μέχρι το σαγόνι. Ωραία. Και βάζω λίγο ακόμη φωτισμό επάνω στο μέτωπο και αυτά, είτε με το σφουγγαράκι μας είτε με το χεράκι μας, τα σβήνουμε ομοιόμορφα. Στην κορυφή γραμμή της μύτης το πηγαίνω πιο ταμποναριστά και στο κέντρο του σαγονιού. Βλέπετε, αυτή τη στιγμή, επειδή έχω χρησιμοποιήσει και λίγο πιο ανοιχτό concealer, όχι πολύ, concealer καλό είναι να χρησιμοποιείτε στον τόνο της επιδερμίδας ως ένα τόνο το πολύ πιο ανοιχτό, όχι όμως περισσότερο. Ωραία, έχω δώσει αυτόματα μία λάμψη στο πρόσωπό μου και ουσιαστικά έχω κάνει ένα ελαφρύ contouring με τον τρόπο που έχω τοποθετήσει το concealer. Εφόσον έχω κάνει όλη αυτή τη διαδικασία, στο τέλος περνάμε την πούδρα. Θα περάσω την πούδρα. Την πούδρα μπορούμε να την περάσουμε με τα κλασικά μας πομπόν ή με το πινέλο της πούδρας. Χρησιμοποιώ πινέλο της πούδρας γιατί βάζει μικρότερη ποσότητα, με αποτέλεσμα να έχω πιο ελαφρύ αποτέλεσμα. Μην ξεχνάτε ότι η πούδρα είναι ένα ξηρό προϊόν που βαραίνει το τελικό αποτέλεσμα στην επιδερμίδα. Και επειδή φέτος η μόδα είναι τα πιο γυμνά δέρματα, τα πιο καθαρά, χωρίς έντονη κάλυψη, θα προτιμήσω να βάλω μικρή ποσότητα πούδρας με ένα πολύ μεγάλο πινέλο. Οι περιοχές που βάζω συνήθως πούδρα είναι οι εξής: κάτω από τα μάτια και στην περιοχή τα. Εκεί δηλαδή που πέρασα το concealer. Είναι οι περιοχές που μπορεί να μαζέψουν make-up. Επίσης, δεν ξεχνάμε να περάσουμε πούδρα στην πάνω πλευρά του ματιού, γιατί έτσι κλειδώνουμε τη μικρή ποσότητα make-up που έχουμε βάλει και δεν μαζεύεται στις πτυχώσεις από το επάνω βλέμμα. Ωραία. Μετά, με ελάχιστη ποσότητα, τεινάζουμε και το πινέλο μας, το
τοποθετούμε σε όλο το πρόσωπο για να έχουμε ένα όμορφο αποτέλεσμα. Τώρα που είναι καλοκαίρι, μπορούμε να περάσουμε και μία ελαφριά μπρονζέ απόχρωση, ώστε να έχουμε ένα ηλιοκαμμένο αποτέλεσμα. Βλέπω πολύ, παίρνετε το πινέλο της πούδρας, το βουτάτε μέσα και περνάτε όλο το πρόσωπο και σε κάποια σημεία μαζεύετε περισσότερο υλικό, σε κάποια άλλα σημεία λιγότερο και δεν είναι πάρα πολύ ωραίο το αποτέλεσμα. Το μπρονζ πρέπει λίγο να το περνάμε με προσοχή, ώστε να φαίνεται ένα πολύ όμορφο αποτέλεσμα στο πρόσωπό μας. Συνήθως με μεγάλο πινέλο που το έχουμε τεινάξει καλά, πάμε στο περίγραμμα του προσώπου, δεξιά και αριστερά του μετώπου και στις ρίζες των μαλλιών. Ωραία. Στα μάγουλά μας και τονίζοντας και κάτω τα ζυγωματικά. Ουσιαστικά τη μεγαλύτερη ποσότητα τη βάζουμε σε αυτά εδώ τα σημεία. Τώρα, αν θέλετε να δώσετε ένα γενικότερα πιο ηλιοκαμμένο αποτέλεσμα, πάλι με το πινέλο μας, που θα το έχετε τεινάξει καλά, τοποθετείτε την πούδρα στο σημείο που τη βάλατε και απλώς περνάτε, κάνετε ένα ελαφρύ πέρασμα στα σημεία που δεν περάσατε πριν. Αυτό μας βοηθάει να δέσουμε τα σημεία που έχουμε βάλει πιο έντονο, περισσότερο προϊόν, να τα δέσουμε με τα πιο φωτεινά σημεία και να έχουμε ένα πιο ομοιόμορφο, ηλιοκαμμένο αποτέλεσμα. Λοιπόν, ουσιαστικά έχουμε τελειώσει. Βέβαια, στη μόδα είναι και οι λάμψεις. Αν θέλετε να τοποθετήσετε λάμψεις στο μακιγιάζ σας, μπορείτε να χρησιμοποιήσετε ό,τι προϊόν θέλετε. Υπάρχουν πάρα πολλά προϊόντα στην αγορά, είτε σε υγρή μορφή, είτε σε κρεμώδη μορφή, είτε σε στερεά μορφή, compact. Χρησιμοποιείτε αυτό που σας βολεύει περισσότερο. Να ξέρετε ότι τα υλικά που είναι σε κρεμώδη μορφή μας δίνουν πιο ελαφρύ και πιο smooth αποτέλεσμα και καλό είναι να το χρησιμοποιείτε πάνω σε κρεμώδη υλικό, οπότε το χρησιμοποιούμε απευθείας επάνω στο make-up, ενώ τα προϊόντα που είναι σε ξηρή μορφή, σε τύπου πούδρας, μας δίνουν λίγο πιο έντονο αποτέλεσμα και καλό είναι να τα χρησιμοποιούμε πάνω από την πούδρα. Οπότε, εγώ αυτή τη στιγμή θα χρησιμοποιήσω ένα προϊόν σε πούδρα, λοιπόν, και θα το βάλω ακριβώς στα οστά των ζυγωματικών. Ωραία. Λοιπόν, αν θέλουμε να δώσουμε φως σε όλο το υπόλοιπο πρόσωπο, τοποθετούμε προϊόν λάμψης στο ταφ, όπου τοποθετήσαμε και το concealer μας, δηλαδή στο μέτωπο, λίγο στην κορυφογραμμή της μύτης, προσεκτικά, λίγο στο σαγόνι και ελαφρώς πάνω από τα χειλάκια, ώστε να δώσουμε και μία όθηση προς τα επάνω. Δεν είναι πάρα πολύ ωραίο να φαίνεται έντονο το προϊόν λάμψης, γιατί από κάποιο διάστημα και μετά θα μας δείχνει κουρασμένες και πολλές φορές και υδρωμένες. Οπότε, εγώ πολλές φορές με ένα πολύ μεγάλο πινέλο, βεντάλια λέγεται το συγκεκριμένο πινέλο, το ξεσκονίζω ουσιαστικά και παίρνω την περίσσια ποσότητα, ώστε να έχω ένα πιο φυσικό και ομοιόμορφο αποτέλεσμα. Αυτό είναι μία σωστή τοποθέτηση βάσης. Ποτέ μα ποτέ δεν ξεχνάτε το λαιμό, ώστε να το σβήσετε μέχρι το μπούστο σας. Από εκεί και πέρα, εφόσον έχετε δημιουργήσει την τέλεια βάση, έχετε τον τέλειο καμβά για να δημιουργήσετε ό,τι μακιγιάζ θέλετε, ό,τι χωράει η φαντασία σας και ό,τι πρόκειται να μάθουμε στα επόμενα βίντεο.
Σας ευχαριστώ που ήσασταν και σήμερα κοντά μας. Ελπίζω το σημερινό μας θέμα να σας φάνηκε χρήσιμο. Θα είμαι πολύ σύντομα κοντά σας με καινούρια θέματα, πολύ ενδιαφέροντα και πάρα πολύ έξυπνα. Ακόμα, αν θέλετε να παρακολουθείτε τα καινούρια θέματα, κάντε εγγραφή στο κανάλι και θα τα πούμε πολύ σύντομα. Και μην ξεχνάς πως η ζωή είναι ωραία, αρκεί να έχεις δίπλα σου καλούς ανθρώπους και το αγαπημένο σου κραγιόν.